Το Assassin's Creed Odyssey είναι ένα action role playing game που αναπτύχθηκε από το Ubisoft Quebec και δημοσιεύτηκε από τη Ubisoft. Είναι 10η μείζον δόση και 20 συνολικά στη σειρά Creed Assassins και ο διάδοχος του Assassin's Creed Origins του 2017. Ορίστηκε το έτος 431 με την μπλοκή να αναφέρει μια φανταστική ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου. Οι παίκτες επιλέγουν να ελέγχουν ένα μισθοφόρο είτε για την Delian League με την ηγεσία της Αθήνας είτε για την Πελοποννησιακή Ένωση με επικεφαλή στη Σπάρτη, πάλι στην Ελλάδα μας ήρθαν παιδιά. Το Assassin's Creed Odyssey έλαβε θετικές κριτικές από τους reviewers, οι οποίοι επένεσαν τον ανοιχτό κόσμο, τα γραφικά τους χαρακτήρες και τα animations, με ορισμένους που την ονόμασαν την καλύτερη δόση του franchise. Το game έχει προγραμματιστεί να κυκλοφορήσει παγκοσμίως για τα Microsoft Windows, PlayStation 4, Xbox One μόνο στην Ιαπωνία για το Nintendo Switch στις 5 Οκτωβρίου 2018. Συνεπώς, κυκλοφορεί ήδη. Το game δίνει μεγαλύτερη έμφαση στα στοιχεία που παίζουν ρόλο από τα προηγούμενα παιχνίδια της σειράς. Θα περιέχει επιλογές διαλόγου, αναζητήσεις, διακλάδωση και πολλαπλά endings. Ο παίκτης θα είναι σε θέση να επιλέξει το φίλο του κύριου χαρακτήρα, υιοθετώντας το ρόλο του Αλέξου ή της Κασάνδρας. Ο παίκτης επίσης θα έχει την ικανότητα να αναπτύσσει ρομαντικές σχέσεις με τους non-playable characters και από τα δύο φύλλα ανεξάρτητα από το ποια θα επιλέξουν. Το game διαθέτει επίσης ένα σύστημα αξιοπρέπειας, στο οποίο οι μισθοφόροι θα κυνηγήσουν μετά τον παίκτη αν διαπράττουν εγκλήματα όπως σκοτώνοντας ή κλέβοντας από τους non-playable characters. Τόσο ο Αλέξιος όσο και η Κασάνδρα ξεκινούν το παιχνίδι ως μισθοφόροι και απόγονοι του Σπαρτιανού βασιλιά Λεωνίδα. Κληρονομούν το σπασμένο δόρυ του, το οποίο είναι σφυριλατημένο σε μια λεπίδα για να γίνει ένα όπλο που δίνει στον παίκτη ειδικές ικανότητες στον αγώνα. Το game χρησιμοποιεί ένα σύστημα δέντρων ικανότητες που επιτρέπει στον παίκτη να ξεκλειδώνει νέες ικανότητες. Τα τρία δέντρα δεξιοτήτων περιλαμβάνουν τον κυνηγό, ο οποίος βελτιώνει την τοξοβολία του χαρακτήρα του παίκτη, τον πολεμιστή που δίνει έμφαση στον αγώνα και τον δολοφόνο που επικεντρώνεται στη μυστικότητα. Αυτό αντικαθιστά το σύστημα που χρησιμοποιήθηκε στο Origins, στο οποίο έδωσε στον παίκτη μια σειρά από παθητικές ικανότητες. Το σύστημα καταπολέμησης Hitbox που εισήχθη στο Origins επιστρέφει και επεκτάθηκε για να παραχωρήσει στον παίκτη πρόσβαση σε 4 διαφορετικές ειδικές δεξιότητες όταν γεμίσει η γραμμή ικανότητες. Αυτές οι δεξιότητες περιλαμβάνουν βροχή από βέλη και powerful kick για να χτυπήσουν τους αντιπάλους εκτός ισορροπίας και είναι παρόμοιο με το μηχανισμό Overpower που εισήχθη στο Origins και άφησε τον παίκτη να χρησιμοποιήσει μια ισχυρή τελική κίνηση στη μάχη. Το game επίσης χρησιμοποιεί την επιστροφή της ναυμαχίας με τον παίκτη να έχει πρόσβαση στα πολεμικά πλοία ελληνιστικής εποχής για να εξερευνήσει το Αιγαίο. Η σύγκρουση μεταξύ Αθήνας και Σπάρτης εκπροσωπείται από ένα πολεμικό σύστημα το οποίο δίνει τη δυνατότητα στους παίκτες να συνάπτουν συμβάσεις από μισθοφόρους για να συμμετέχουν σε διάφορες μάχες μεγάλης κλίμακας ενάντια σε εχθρικές παρατάξεις. Το σύστημα του πολέμου μπορεί να αλλάξει την επιρροή μιας φατρίας σε μια περιοχή η οποία θα αλλάξει τόσο το παιχνίδι σου και την ιστορία. Καθώς αποκαλύπτεται περισσότερο τον κόσμο και προχωράτε στην κύρια ιστορία, τα νέα gameplay mechanics και ευκαιρίες δίπλα θα αποκαλυφθούν προσθέτοντας ακόμα ένα μεγαλύτερο κίνητρο για εξερεύνηση. Όταν η συνωμοσία που απειλεί την Ελλάδα ανακύλεται, θα είστε σε θέση να παρακολουθείτε τους σημαντικούς παίκτες μέσω ενός μεγάλου διασυνδεδεμένου web στο μενού του παιχνιδιού, δείχνοντας τις συνδέσεις τους με άλλους στόχους και πώς να βρουν τις πληροφορίες για να τις εντοπίσουν. Ο κόσμος στην αρχαία Ελλάδα μοιάζει πολύ πιο δραστικός σε σύγκριση με τα προηγούμενα παιχνίδια Assassin's Creed και έχετε την αίσθηση ότι οι ενέργειές σας θα έχουν μόνιμο αντίκτυπο όπου και αν πάτε. Όταν αρχίζετε να προκαλείτε υπερβολικά προβλήματα, θα προσελκύσετε την προσοχή ανταγωνιστικών μισθοφόρων που θέλουν να συγκεντρώσουν μια γενοδορία. Παρόμοιο με το σύστημα ανέμεσης του Shadow of War, αν και όχι τόσο εξειδικευμένο, η Οδύσσια παρουσιάζει ένα φαινομενικά τελείωτο σύνολο ανταγωνιστών με τα δικά τους backstories, τις δυνάμεις τους και το πιθανό loot. Αυτό ανοίγει πολλές ευκαιρίες για να πειραματιστείτε με ειδικές κινήσεις και εργαλεία, τα τελευταία μέσα από τα οποία μπορούν επίσης να προσαρμοστούν με ειδικά προνόμια που προσφέρουν μοναδικά bonus. Οι ναυμαχοί και οι ιστοπλοεία κάνουν μια επιστροφή στην Οδύσσια, ανοίγοντας την εξερεύνηση στην ανοιχτή θάλασσα. Καθώς δημιουργείτε πόρους και βρίσκετε νέα μέλη για να συμμετάσχετε στο πλήρωμά σας, μπορείτε να προσαρμόσετε και να αναβαθμίσετε το πλοίο σας. Παρ' όλα αυτά, η φιλοδοξία του Assassin's Creed Odyssey είναι αξιοθαύμαστη, γεγονός που αντικατοπτρίζει στην πλούσια προσοχή του σε λεπτομέρεια για την εποχή και την προσέγγιση του στο χειρισμό της πολύπλευρης αφήγησης με ισχυρούς πρωταγωνιστές. Ενώ η εκστρατεία μεγάλης κλίμακας, η οποία διορκεί πάνω από 50 ώρες, μπορεί κάποιες φορές να είναι κουραστική και μερικά χαρακτηριστικά δεν κάνουν το αποτέλεσμα που πρέπει, το Odyssey κάνει σπουδαία βήματα στο μαζικό και δυναμικό κόσμο της και είναι χαρά να ξεκινήσετε να παίζετε και να αφήσετε το σημάδι σας στη συνεχώς μεταβολόμενη ρύθμιση. Πολλά περισσότερα μπορείτε να διαβάσετε στο review που έχουμε γράψει στο gamereviews.gr, το link το οποίο θα το βρείτε μέσα από το description.